Κοίτα, δυσκολευτήκαμε. Δυσκολευτήκαμε γιατί μια ομάδα άτεχνη, κακή, χωρίς αρχή και τέλος, με μια διαιτησία που ήταν, εν πάση περιπτώσει, ελαστική στα σφυρίγματά της. Αυτό πάντα επηρεάζει τις καλές ομάδες. Μπορώ να πω ότι διαστήκαμε, αλλά εν κατακλείδη, γιατί σίγουρα σε αυτά τα παιχνίδια ο καλύτερος θα κερδίσει, παίρνουμε και ένα μάθημα ώρα με την ώρα, δεκάλεπτο με το δεκάλεπτο και παιχνίδι με το παιχνίδι, ότι δεν υπάρχει εύκολο μάτς. Έτσι. Και αν ξέρουν όλοι ότι εδώ έχουμε έρθει για να διεκδικήσουμε κάτι, και μόνο που το ξέρουν, αυτό φτάνει. Εμείς ξέρουμε ότι θα βλέπουμε κάθε παιχνίδι χωριστά. Είτε είναι η Ιαπωνία είτε είναι η Λιθουανία. Μας ενδιαφέρει να κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε και δεν κοιτάμε το μετάλλιο. Κοιτάμε την κορυφή του βουνού. Το τι θα βρούμε εκεί παραπάνω δεν ξέρω. Έτσι. Αυτό ήταν σήμερα ένα πολύ καλό μάθημα για μας. Πιστεύω ότι θα αναδιοργανωθούμε. Και πιστεύω ότι αύριο στο κρίσιμο παιχνίδι με την Λιθουανία θα είμαστε πολύ πιο συνειδητοποιημένοι. Εδώ είναι και ένα θέμα ότι τελικά μπορεί να κερδίσεις κάποιον που δεν μπορεί να σε κερδίσει, έτσι. Δηλαδή η ομάδα αυτή είναι μια πολύ κατώτερη ομάδα από εμάς, έτσι. Και τελικά δεν μπορεί να σε κερδίσει. Το θέμα είναι τι μπορούμε να κάνουμε εμείς για να είμαστε από την αρχή ανταγωνιστικοί, από την αρχή μας το παιχνίδι, και να μπορούμε εμείς να βάλουμε το ρυθμό, ώστε να λέμε ότι εμείς θα κερδίσουμε έτσι κι αλλιώς, γιατί εμείς είμαστε καλύτεροι. Και όχι να ξέρουμε ότι ο άλλος είναι χειρότερος και δεν μπορεί να κερδίσει. Αυτό συμβαίνει στον αθλητισμό, αλλά θέλουμε να το αποφεύγουμε. Θέλουμε να είμαστε σε κάθε παιχνίδι. Θεωρώ ότι κάνουμε πάρα πολύ καιρό προετοιμασία. Είμαστε όλη μέρα μαζί, πρωί, μεσημέρι, απόγευμα. Έχουμε παίξει κάποια φιλικά, αλλά επίσημο παιχνίδι, το πρώτο παιχνίδι, σίγουρα και για τα παιδιά το κουβαλάνε πολύ καιρό. Θέλουμε να παίξουμε, θέλουμε να αδειάσουμε λίγο, θέλουμε να ξεφορτώσουμε το άγχος μας. Ήταν ένα καλό παιχνίδι. Έπεσε πολύ ξύλο, το ευχαριστηθήκαμε και από εδώ και πέρα προχωράμε για το επόμενο μάτς. Εντάξει, πάμε. Ψηλά. Ελλάδα!